Οι άλλοι δεν μπορείτε, οι άλλοι θα μας την είπε, γιατί είναι ένα αυτό που ρωτήσεις δεν είναι τηλέφωνο και θα τι είπε αυτό, το έχω βρέσει, αυτό το συζητήσει. Διάβασε τι... Τι έλεγε, ότι θα γίνει. Τι θα γίνει. Ξέρω ότι κάνω. Ο Στέφανος. Είσαι από το Δημήτρη, καλά. Ναι. Καλημέρα. Τώρα υποδεχτήκαμε τον υπεραξιμάρχη των Βουλιανοδρόμων, κύριο Γιάννη Μούνο, όπου ξεκίνησε συμβολικά από το άγαλμα του Κολοκοντρώνη στην πλατεία Άρεως για να τιμήσει το γεγονός. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, βρισκόμαστε εδώ σήμερα σε μια εκδήλωση ιστορικής μνήμης και περηφάνειας για να τιμήσουμε ένα ήρωα της πατρίδας μας και ιδιαίτερα του χωριού μας, τον Ιωάννη Αποστολόπουλο, το γνωστό σε όλους μας καπετάν Γιάννακα, και όλους όσους ενσάρκωσαν τους πατριωτικούς στόχους και αγωνίστηκαν με πάθος για τα ιδανικά. Παράταξη του αγήματος του στρατού. Επιμνημόσυνη δέηση από τον Μητροπολίτη Ματινίας και Κινουρίας, κύριο Αλέξανδρο. Τρέξε λίγο. Εντάξει, Μαντιρέα στο δεξί σου γέρει όλο ευθεία θα δεις Βλαχοκερασιά, μετά τη Μαντιρέα, πάμε στον δρόμο. Τρέξε λίγο, παιδιά. Γεια, τα συγχαρητήριά μου. Τι να το κάνω ρε Σπύρο, μου βγήκε η γλώσσα. Όσο Θεός ημών πάντοτε, νύχια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Των δικαίων τετελειωμένων, τη δική του δούλου σου σώτερα να πασών, φυλάσσον αυτήν εις την μακαρίαν ζωή, την παρασύ φιλάνθρωπε. Και κατά παυθήν σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάρπαξον και την ψυχή του δούλου σου
ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών, ο κατά βάσης άδειν, τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και την ψυχήν του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον και νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Η μόνη αυγή και άχαδος Πατέρ. αιωνία αυτόν Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Κύριε ημών Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Εσύ θα βγάλεις φωτογραφία με το Γιάννη. Χαιρετισμό από τον Αντιδήμαρχο Τρίπολης Κωνσταντίνο Κατσαβάνα. Μπήκες. Κρύψε και Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε με την παρουσία σας για να τιμήσουμε μαζί τον καπετάν Γιάννακα, έναν ήρωα της Επανάστασης. Αγαπητοί κύριοι, υπάρχουν γεγονότα και πρόσωπα που στη μακρά πορεία του έθνους μας διαδραμάτισαν σοβαρό ρόλο και τιμήθηκαν ανάλογα από την πολιτεία και από την εθνική μας ιστορία και φυσικά κατέχουν αξιοζήλευτη θέση στις σελίδες της. Δεν λείπουν ωστόσο ούτε τα γεγονότα ούτε τα πρόσωπα που μολονότι συνέβαλαν τα μέγιστα στη διαμόρφωση των ιστορικών γεγονότων, εντούτοις δεν έτυχαν της αρμόζουσας αναγνώρισης από την ιστορία, που είτε αφαιρώνει λίγα για αυτά είτε τα αγνοεί. Σε αυτήν ακριβώς την περίπτωση, μεταξύ άλλων, κατατάσσεται και ο Ιωάννης Αποστολόπουλος, μετέπειτα ονομαζόμενος καπετάν Γιάννακας, από την Πλαχοκερασά. Ο πλαρχηγός, από τους στενούς συνεργάτες του Κολοκοτρώνη, τον οποίον ακολουθούσε σε πάρα πολλές μάχες, αλλά και στην προετοιμασία του υπόδουλου γένους για τον Χρυσικομό και τον αγώνα. Ο ηρωικός Χρυσικομός, ο αγώνας για τη ελευθερία και την πολυπόθετη ανεξαρτησία, που κερδίθηκε μέσα σε μία δεκαετία από την έναρξη της Επανάστασης, η δράση της φιλικής εταιρείας είχε σαν αποτέλεσμα η ιστορία να εστιάσει στα χτυπητά και εντυπωσιακά γεγονότα και άλλα να περάσουν σε δεύτερη μοίρα. Το έλλειμμα αυτό της εθνικής ιστορίας ανέλαβαν να αναπληρώσουν οι τοπικές κοινωνίες, δήμοι, σύλλογοι, ιδιώτες κλπ. Ανέλαβαν να ανασύρουν σχεδόν από την αφάνεια τους λαμπρούς πρωτεργάτες εκείνης της περίοδου και να τους κάνουν γνωστούς στον ελληνικό χώρο. Στα πλαίσια αυτά εντάσσεται και η πρωτοβουλία των δημοτών μας για την τοποθέτηση του Αδριάντα του καπετάν Γιάννακα, που σήμερα τιμούμε. Και με την ευκαιρία αυτή θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές που με διάφορους τρόπους βοήθησαν στη χρηματοδότηση και την υλοποίηση του έργου αυτού. Και πάλι σας ευχαριστώ για την τιμή που μας κάνατε με την παρουσία σας. Αιωνία η μνήμη σε όλους τους αγωνιστές του 21. Αιωνία σου η μνήμη καπετάν Γιάννακα.
Αποκαλυπτήριο του Ανδριάντα από τον εκπρόσωπο της Πολιτείας, κύριο Γιαννακούρα, την Περιφερειάρχη. Παρουσιάστε! Παραπόδα! Είμαι, ανάβαξη! Μίνα! Τραγούδι από τη χοροδία του Στασινοπούλιου Ιδρύματος. Άμα μπορείτε να το δείτε. Σαββάτο έβαλαν βουλή, κλέφτες και αρματολοί. Σαββάτο έβαλαν βουλή, κλέφτες και αρματολοί. 4 καπεταναίοι κι όλοι κολοκοτροναίοι. 4 καπεταναίοι κι όλοι κολοκοτροναίοι. Μες στου Τσαλντίε πήγανε κι όλοι μαζί μιλήσανε. Μες στου Τσαλντίε πήγανε κι όλοι μαζί μιλήσανε. Με γυμνά σπαθιά στα χέρια και φτερά σαν περιστέρια. Με γυμνά σπαθιά στα χέρια και φτερά σαν περιστέρια. Όλοι μαζί μιλήσανε και κοιτά συμφωνήσανε. Όλοι μαζί μιλήσανε και κοιτά συμφωνήσανε. Για να πάνε να πολεμήσουν και τους Τούρκους να νικήσουν. Για να πάνε να πολεμήσουν και τους Τούρκους να νικήσουν. Ο Γιάννος πάει στις εμιαλούς, άιντε βρε Γιάννο δε μ' ακούς. Ο Γιάννος πάει στις εμιαλούς, άιντε βρε Γιάννο δε μ' ακούς. Και ο Πάνος πάει στην πιάνα, πάει στη δόλια του τη μάνα. Και ο Πάνος πάει στην πιάνα, πάει στη δόλια του τη μάνα. Και ο Θοδωράκης ξεκινά για τη Στεμνίτσα στα βουνά. Και ο Θοδωράκης ξεκινά για τη Στεμνίτσα στα βουνά. Και τους Τούρκους για να κλείσει όλους μες στο μετερίζει. Και τους Τούρκους για να κλείσει όλους μες στο μετερίζει. Ομιλία από την Αγγελική Κατσαφάνα Μπρούσαλη, καθηγήτρια φιλόλογο του Γυμνασίου Τεγέας. Κυρίες και κύριοι, σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα για τη Βλαχοκερασιά, αλλά και ευρύτερα για το Δήμο Τρίπολης.
γιατί χάρη στην πατριωτική ευψυχία όσων συντελέσανε στη δημιουργία αυτού του μνημείου, έγινε πραγματικότητα η ανέγερση του Ανδριάντα του καπετάν Γιάννακα. Ανάμεσά τους, προπομπός της μεγάλης ιδέας, υπήρξε και ο Κωνσταντίνος Κρεκούζος, ο δάσκαλος που με το ερευνητικό του μόχθο και τα δημοσιεύματά του, που θεμελιώθηκαν στο στέρεο υπόβαθρο της γνώσης, βοήθησε στην ανάδειξη της αγωνιστικής προσωπικότητας του ήρωά μας. Αλλά και ο αείμνηστος Φώτης Τρανός και ο Παρασκευάς ο Βελισσάρης είναι σημαντική η συμβολή τους στην ανάδειξη της ιστορίας μας και συγκεκριμένα στην ιστορία του καπετάν Γιάννακα. Για την ταχύτατη όμως υλοποίηση αυτού του φιλόδοξου εγχειρήματος πρέπει να εξάρουμε ιδιαίτερα τη συμβολή του αείμνηστου συμπατριώτη μας Δημήτρη Γρηγορίου Κοντογιάννη, ο οποίος με τη γενεοδορία του ανέλαβε ένα πολύ μεγάλο μέρος από το κόστος του έργου. Δυστυχώς, ο Δημήτρης δεν βρίσκεται σήμερα ανάμεσά μας για να χαρεί μαζί μας ολοκληρωμένο το έργο της ευγενούς χειρονομίας του προς τη Βλαχοκερασιά και την πατρίδα. Η ψυχή του όμως τούτη την ώρα πετάει εδώ κοντά μας περήφανα, όπως περήφανα πετάει και η ψυχή του Νίκου του Γιάννακα, αυτού που χρόνια οραματιζόταν ένα τέτοιο μεγαλοπρεπές μνημείο για να τιμηθεί αντάξια ο ήρωας του 21, ο οποίος υπήρξε και πρόγονός του. Και βέβαια, δεν πρέπει να ξεχάσουμε και τη συμβολή των υπολείπων γενναίων συμπατριωτών μας, όσων συνεισφέραν οικονομικά ανάλογα με τις δυνάμεις τους και την προσωπική τους εργασία στην υλοποίηση αυτής της ιδέας μέσα από τη δημιουργική φαντασία του άξιου καλλιτέχνη Μάρκου Γεωργιλάκη, που σμήλεψε το μέταλλο δίνοντας όχι μόνο μορφή αλλά και ζωντάνια με αγωνιστικό χαρακτήρα στο έργο που φιλοτέχνησε. Φυσικά θα ήταν αδύνατο να παραλείψω τις ατελείωτες ώρες εργασίας και τη μεγάλη οικονομική εισφορά του Θανάση Γιάννακα και να μην επισημάνω εκείνον ο οποίος υπήρξε ο ακούραστος μαχητής και ο ενθουσιώδης συντελεστής και η ψυχή αυτής της προσπάθειας, τον αγαπητό και ανιδιοτελή συγχωριονό μας Ηλία Χαρίτο, που η άκαμπτη επιμονή του και η ασυγκράτητη αποφασιστικότητά του υπήρξαν καθοριστικοί παράγοντες για να γίνει πραγματικότητα ο ευγενικός αυτός στόχος και να φτάσουμε στη σημερινή γιορταστική μέρα. Γιατί η πατρίδα μας σήμερα δεν έχει ανάγκη μόνο από κεφάλαια, υλικά μέσα και επιστημονικές και άλλες γνώσεις για την αναδιοργάνωση του κράτους και των οικονομικών της. Δεν έχει ανάγκη μόνο από τη συστηματική ανασυγκρότησή της σε όλους τους τομείς για να ξεπεράσει τα δυσεπίλητα προβλήματα και τη μεγάλη οικονομική κρίση. Χρειάζεται, αγαπητοί συμπατριώτες, να ξαναβρει την ψυχή της. Να ξαναβρει ακριβώς εκείνη τη μεγάλη ανάταση και τον ενθουσιασμό που ξεσηκώνουν τον άνθρωπο και τον οδηγούν σε μεγάλες πράξεις, ακόμα και αυτοθυσίας. Τις πράξεις εκείνες που πυροδοτούνται από μεγάλες ηθικές αξίες και ιδανικά. Και αυτές ακριβώς τις μεγάλες πράξεις και τις μεγάλες ηθικές αξίες της ζωής δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε. Και αυτή είναι η σημασία των μνημείων. Στο εάν δηλαδή μπορεί να συμβάλλουν στη διέγερση της μνήμης προς τα μεγάλα και τα άξια, αλλά και στη συλλογική πρόοδο του ανθρώπου. Και μετά από την απέρριτη αναμνηστική πλάκα που στήθηκε μόλις πριν από 3 χρόνια σε μια γειτονιά της Βλαχοκερασιάς, με τη σημαντική συμβολή του Στέφανου Σότου, προέδρου τότε του Πατριωτικού Συλλόγου μας στην Αθήνα, είναι ιδιαίτερα τιμητικό για τους γενναίους συγχωριανούς μας να επιμένουν σε ένα περικαλές και επιβλητικό μνημείο. Να επιμένουν σε ένα μνημείο ικανό να ανασύρει και να προβάλλει μεγαλόπρεπα, εδώ στην πρώτη μας εκκλησιά στον Αγιώργη, στην είσοδο του χωριού, εδώ που άλλοτε ξεκουράστηκαν θαμμένοι οι παλιότεροι αυτοί του τόπου, να προβάλλει αυτό που θεωρείται μεγάλη τιμή και παρακαταθήκη από τις λαμπρές σελίδες της ιστορίας τους, τη συμμετοχή δηλαδή των προγόνων τους στο έπος της εθνικής μας παλιγενεσίας. Και η πρωτοβουλία αυτή αποκτάει ακόμα μεγαλύτερη αξία αν συγκριθεί με την ανυπαρξία ανάλογων μνημείων σε πόλεις και μεγάλους οικισμούς της χώρας, όπου αγνοούνται επιδεικτικά μεγάλες μορφές και γεγονότα της πατρίδας μας. Και αυτό καταδείχνει τη βαθύριζη δύναμη της ιδιαίτερης πατρίδας
που επανειλημμένα στο παρελθόν κινητοποίησε σε μεγάλα έργα και ευεργεσίες τα ανεξάντλητα περισσεύματα ψυχής, άλλοτε των φτωχών μεταναστών και άλλοτε επιφανεστέρων Ελλήνων. Είμαστε λοιπόν σήμερα εδώ, μπροστά στον Ανδριάντα πλέον, ενός σημαντικού αγωνιστή του μεγάλου ξεσηκωμού του 21, του καπετάν Γιάννακα. Θέλουμε να τιμήσουμε τη μνήμη εκείνου, αλλά και όσων ακόμα αποτελέσανε την ενσάρκωση της αδούλωτης ελληνικής ψυχής, που όταν ήρθε η ώρα της εξέγερσης αρπάξανε τα όπλα για το μεγάλο λυτρωμό από την τυραννία. Να τιμήσουμε τη μνήμη εκείνου, ο οποίος μπήκε μπροστά από τους βλαχοκερασιώτες και άλλους Έλληνες πατριώτες και μαζί με τους υπόλοιπους άξιους οπλαρχηγούς αποτελέσανε τις ηρωικές μαχητικές δυνάμεις των Ελλήνων επαναστατών κάτω από τη μεγάλη ηγετική φυσιογνωμία του γέρου του Μοριά, του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Και μαζί του δώσανε φτερά στους φτωχούς και ταπεινωμένους δραγιάδες για να ορθωθούν απέναντι στις στρατιές και τα κάστρα της πανίσχυρης και αίτητης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Αυτούς που με την τόλμη τους και την αυταπάρνησή τους ξεσηκώσανε τους αγράμματους, ανεκπαίδευτους στρατιωτικά, άοπλους και τρομοκρατημένους Έλληνες να νιώσουν τη δύναμή τους και να σταθούν με αυτοπεποίθηση. Να νιώσουν ότι μπορούν να πραγματώσουν το ακατόρθωτο, ότι μπορούν όχι μόνο να αρωματιστούν τη ελευθεριά, αλλά και να τσακίσουν τους πάνωπλους δυνάστες. Σήμερα, γύρω από αυτόν εδώ τον Ανδριάντα, δεν τιμάμε μόνο τη μνήμη του αγωνιστή Γιάννη Αποστολόπουλου, του καπετάν Γιάννακα από τη Βλαχοκερασιά. Τιμάμε τη μνήμη και όλων των γνωστών και αγνώστων αγωνιστών του τόπου μας, επωνύμων και ανωνύμων ηρώων και των μαρτύρων του απελευθερωτικού αγώνα. Αυτών που προστρέξανε είτε σαν ένοπλοι μαχητές, είτε συμβάλλανε με οποιονδήποτε τρόπο, διακινδυνεύοντας τη ζωή τους ή διαθέτοντας τα υπάρχοντά τους για τον ιερό σκοπό. Αυτών για τους οποίους μπορούμε να αισθανόμαστε περήφανοι ότι άφησαν τιμητική παρακαταθήκη στη Βλαχοκερασιά και γενικότερα στην πατρίδα, την εθελοντική συμμετοχή τους στην κορυφαία στιγμή του σύγχρονου ελληνισμού, στην Επανάσταση του 1821. Και βέβαια, αυτός ο άθλος χρειάστηκε μεγάλο κουράγιο για να προετοιμαστεί και να ξεκινήσει. Απαιτούσε γιγάντια ιδεολογική και ηθική προπαρασκευή, με φλογερούς και αποφασισμένους αγωνιστές, όπως τον πρωτομάρτυρα Ρίγα Φεραίο. Χρειαζόταν ηγετικό κέντρο για το συντονισμό των καταδιωκόμενων κλεφτοκαπεταναίων και άλλων Ελλήνων της Διασποράς, αλλά και μεγάλη μυστικότητα. Χρειαζόταν ανθρώπους έμπιστους που θα κράταγαν εφτασφράγιστο στην ψυχή τους το παράτολμο εγχείρημα, αφού μόνο τρελοί θα αποφάσισαν να εξεγερθούν κατά του Σουλτάνου, του οποίου η σπάθα θα κατέπνιγε και πάλι στο αίμα όσους θα αμφισβητούσαν τη βασιλεία και τα χαρέμια του. Αυτούς που θα αποφάσισαν να γκρεμίσουν θρόνους και λυσίδες. Έτσι το 1814 ξεκίνησε η Φιλική Εταιρεία και δεν θα ήταν τίποτα κατορθωτό άμα δεν προστρέχανε στο κάλεσμα των φτωχών και άσημων ιδρυτών της, Σκουφά, Ξάνθου, Τσακάλοφ και Αναγνωστόπουλου, και μεγάλοι πατριώτες σαν το φλογερό Τριπολιτσότη Παναγιώτη Σέκερη και τα αδέρφια του. Ο Σέκερης έθεσε στη διάθεση του αγώνα όλη την τεράστια περιουσία του και έγινε το πρώτο δυναμικό στήριγμά της, διαθέτοντας το χρήμα και τα υλικά μέσα για να κινηθούν οι Απόστολοι της Φιλικής Εταιρείας για το μεγάλο και ιερό σκοπό. Η Φιλική Εταιρεία χρειαζόταν να βρει ανθρώπους εδώ στο Μοριά με γρανιτένια θέληση, ατσάλινη αποφασιστικότητα και ήθος για να ετοιμάσουν την Επανάσταση. Αυτές οι αρετές ασφαλώς χαρακτήριζαν το Γιάννη Αποστολόπουλο. Έτσι, ο άξιος αυτός πατριώτης μοιήθηκε από τους πρώτους και έδωσε τον Ιερό Όρκο. Ένωσε έτσι τις δυνάμεις του με πολλούς άλλους έμπιστους και άξιους πατριώτες και δημιούργησαν το μεγάλο δίκτυο που απλωνόταν από τη Ρωσία μέχρι το Παρίσι και το Λονδίνο, από τη Βιέννη μέχρι την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, από τη Σμύρνη, τα παράλια της Μικράς Ασίας και την Κύπρο μέχρι τη Μακεδονία και την Ήπειρο, από τις παραδουνάβιες ηγεμονίες μέχρι το Μοριά και τα νησιά και από την Κωνσταντινούπολη μέχρι τη Θεσσαλία και τη Ρούμενη. Και με τον ξεσηκωμό το μάτι του 21 ο καπετάν Γιάννακας μαζεύει και στρατολογεί παλικάρια. Φροντίζει να εξασφαλιστούν όπλα, τροφές, μεταγωγικά ζώα και πολεμοφόδια. Εκπαιδεύει και εμψυχώνει τους Έλληνες και τους κάνει να πιστέψουν στις δυνάμεις τους. Δίνει κουράγιο για να ξεπεράσουν τον δρόμο μετά από τις πρώτες αποτυχίες,
όπως εδώ στη Βλαχοκερασά, όπου μετά από προδοσία ευνηδιάστηκαν και σκοτώθηκαν τη Λαμπρή κάπως οι στρατοπεδευμένοι επαναστάτες, ανάμεσά τους και ο καπετάν Νικολόπουλος από τη Λαγκάστρα του Ταγέτου.